Η χαλάρωση στα μπράτσα είναι ένα πρόβλημα που απασχολεί πολλές γυναίκες και εντείνεται με το πέρασμα των χρόνων. Η χαλάρωση του δέρματος οφείλεται στην αλλίωση των ινών ελαστίνης και κολαγόνου, που σε συνδυασμό με την μυϊκή ατονία προέρχεται από τη γύρανση της επιδερμίδας. Η κρέμα σύσφιξης μπράτσων Firming Up Arm Cream είναι φτιαγμένη αποκλειστικά για να συσφίγγει το χαλαρωμένο δέρμα των μπράτσων και ενισχύει την παραγωγή κολαγόνου. Παράγεται στη Γαλλία από την εταιρεία Solifa Cosmetic και δεν περιέχει parabens. Η αποτελεσματικότητα της κρέμας οφείλεται στη σύνθεσή της, που αποτελείται από 3 δραστικά συστατικά, τα οποία είναι το χλωρέλα μπουλγάρης, θαλάσσιας προέλευσης, είναι πλούσιο σε πεπτίδια και αμινοξέα και βοηθάει στην ενίσχυση του κολαγόνου και τη σύσφαξη της επιδερμίδας. Το βιολογικό γλυκό έλαιο αμυγδάλου μειώνει την όψη της φλούδας πορτοκαλιού και το εκχύλισμα ελαιόλαδου σκουαλένιο ενισχύει την επιδερμίδα και βοηθά στην αποκατάσταση της ελαστικότητάς της. Για να φοράτε άνετα τα κοντομάνικα ρούχα σας χωρίς να ντρέπεστε για τα χαλαρωμένα σας μπράτσα, κάντε μόνο μια απλή επάλυψη την ημέρα με τη Firming Up Arm Cream. Τονώνει τα εξωτερικά στρώματα της επιδερμίδας που έχουν χάσει την ελαστικότητά τους. Έχει ελαφρύ άρωμα και τη διαφορά στην επιδερμίδα σας τη νιώθετε αμέσως. Η οικονομική συσκευασία των 100 ml κοστίζει μόνο 18 ευρώ και σε λίγο διάστημα θα τονώσει την επιδερμίδα των χαλαρωμένων μπράτσων σας. Για να την παραγγείλετε, τηλεφωνήστε στο 210 3253 777 από τις 9 το πρωί μέχρι τις 8 το βράδυ ή καθ' όλη τη διάρκεια του 24ωρου στο 218 218 2300. Επισκεφτείτε το κατάστημά μας στην οδό Παλάδος 24-26 στο Μοναστηράκι ή στο www.greengreen.gr.